Κορίτσια, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Όπως είχα κάνει πριν μία μέρα, πριν κάποιες ώρες, λεπτά βασικά, ένα βίντεο που λεγόταν, δεν θυμάμαι καν πώς λέγεται, τα βιβλία των Αγγλικών και μια ενημέρωση, νομίζω. Ναι. Λοιπόν, θα πρέπει αυτό οπωσδήποτε να το δείτε γενικά στην ενημέρωση. Δεν θα σας ενημερώνω πάρα πολλές φορές, μόνο σε αυτά τα βίντεο που έχετε αργήσει να κάνετε εγγραφές. Like και επίσης σχόλιο. Λοιπόν, θα σας δείξω τις χειρότερες καραμέλες της ζωής μου. Είναι αυτές εδώ TikTok. Είναι γεύση φράουλας. Τις είχε πάρει η αδελφής μου και τέλειωσε το κουτάκι και ήθελα να σας δείξω τις χειρότερες μου καραμέλες. Λοιπόν, εμένα είναι οι χειρότερες μου η φράουλα, γενικά γεύση. Μ' αρέσει πολύ λίγο το λεμόνι και το πορτοκάλι. Η φράουλα και όλες τις άλλες είναι οι χειρότερη γεύση του κόσμου. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε. Να σας πω, αυτό το κουτάκι τώρα που το έχω διάσει, μιας και σας είπα ότι είναι, έχει τελειώσει, μιας και σας είπα ότι είναι χειρότερες μου καραμέλες, θα σας πω, το κουτάκι τι μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για κουμπαρά. Είναι πάρα πολύ ωραίο και λίγο για κουμπαρά, γενικά για ψηλά. Μόνο που δεν χωράνε τα 1 ευρώ, τα 50 λεπτά, μόνο τα μικρούλικα τα πόσο. Πήγε τα 10 λεπτά, τα 20 λεπτά δεν νομίζω, τα 1 λεπτά, τα 2 λεπτά κτλ. Επίσης θέλω να σας πω ότι αυτό εδώ μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για να βάλετε διακοσμητικά, δηλαδή σκουλαρίκια και τέτοια πραγματάκια, κάτι σχεδιάκια για τα νύχια που είναι π.χ. σχεδιάκια για κοσμητικά, όπως αυτά που κολλάνε τα φρούτα, τα στρας κτλ. Μπορείτε μέσα να γεμίσετε με κοχύλια, πετραδάκια κτλ. Αν το διακοσμήσετε στην άκρη, να βγάλετε το TikTok, την πινακίδα τους και να το στολίσετε εσείς γύρω με χαρτόνι χρωματιστό. Και κάποιες άλλες ιδέες των οποίων μπορείτε να κάνετε είναι από κάτω που θα μου έχετε τα σχόλια, γιατί εγώ θα το χρησιμοποιήσω σε αυτό το πραγματάκι. Από κάτω που θα είναι όλα τα σχόλια, γιατί θα το κάνουμε μαζί, θα γράψω σε χαρτάκια διάφορα μικρούλικα τα ονόματα των οποίων ξέρω και βλέπω από τα σχόλια. Θα τα ρίξω εδώ μέσα, θα ανακατέψω και θα πέσουν 2 και αυτά τα 2 είναι νικητές. Λοιπόν, σε αυτά εδώ μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το κουτάκι από ό,τι ξέρω εγώ. Δείτε το TikTok. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Φιλάκια πολλά, γεια σας.